Yes παιδιά, σήμερα θα κάνω πολλά βίντεο Stumble Guys, Brawl Stars, ό,τι μου ήρθε, γιατί φτάσαμε τους 101 subscribers και θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ. Μόλις τώρα μπήκα και βλέπω 101 subscribers. Θα παίξω όλα τα modes, όλα. Εδώ πότε πήγα δεύτερος, ποιος πήρε 6 παιδιά, πριν ήμουν πρώτος. Εδώ πέρα έχω πάρει 5 νίκες. Κάποιος πήρε 6 και δεν έχω κι άλλα τίκες να παίξω. Ή έχω, δεν έχω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό δεν μπορώ να το παίξω. Θα παίξω Slow Collector. Τι κάνουμε, πως είναι η πίστα, δεν θυμάμαι. Α, ωραία, πάμε να παίξω. Επίσης παιδιά, μετά θα σας δείξω κάτι τρελό, δεν θέλω να το μαρτυρήσω. Χάρηκα πολύ όταν το πήρα αυτό. Κάτι πήρα, να σας βοηθήσω. Οι άλλοι δεν έχουν τίποτα. Εμείς έχουμε δυνάμεις, όπως ήταν τα... Τέλος πάντων, καταλάβατε, όπως ήταν τα mutations, όπως ήταν και τα power-ups. Και έτσι, οι άλλοι δεν έχουν κανένα. Θα μου πεις, λογικά είναι bot. Ή σίγουρα είναι bot. Έχουμε πάρει 2. Οκ, είμαστε μια χαρά. Τώρα αυτό είναι με τα kills, παιδιά. Θέλει kills, πρέπει να είσαι καλός στα kills. Είδατε παιδιά τι έκανα. Αυτό το έχω πάρει, η δύναμή μου. Σήμερα έχει σχέση με τους άγγελους. Αύριο θα και με τους δαίμονες. Τι τις έκανα και με την ασπίδα, παιδιά. Ένα victory. Και τώρα θα σας δείξω. 43 brawlers και πήρα Bibi. Και πήρα και το skin. Blue Bligam Bibi. Είναι τέλειος παίκτης. Bibi. Θα παίξω Bibi. 3 showdown θα βάλω. Ωραία. Δεν το έχω δοκιμάσει το skin. Έχω δοκιμάσει μόνο την Bibi. Ωραία παιδιά. Μόνο την Bibi έχω δοκιμάσει σκέτο. Το skin δεν το έχω δοκιμάσει. Φυσικά μπορεί μια φορά. Δεν θυμάμαι. Είναι τέλειος παίκτης, παιδιά. Στο 3 όχι τόσο, αλλά θα παίξω το 3, δεν πειράζει. Στο ένας είναι στο άλλος. Τζενί, δεν ξέρω. Νομίζω Τζίνι. Ναι, Τζίνι είναι, παιδιά. Έλα εδώ καλέ. Παιδιά, να ξέρετε, η αδυναμία του Kenji είναι η Bibi. Δεν μπορεί να σκοτώνει η Bibi καθόλου. Και η δυναμία της Bibi είναι ο Edgar. Η δυναμία όλων. Παιδιά, και θα παίξω και με Τζούτζου πάλι, επειδή είναι πολύ καλός παίκτης. Ώρα πάει και το τελείο. Επόμενο Brawl Ball. Με την Bibi καλή είναι λίγο καλή στο Brawl Ball. Είναι αρκετά καλή, την έλεγα, στο Brawl Ball. Έχουμε και έτσι Τζούτζου και Κόλ και εμείς έχουμε Berry. Τι κάνει? Ποιος βάζει λίμνες στο Brawl Ball? Και ποιος κάνει το gadget? Να μην ξέρετε. Πάμε! Βάτο! Τι κάνει, παιδιά, τι κάνει? Με βάλε με bots. Οκ, μπορεί να είναι καλός, είναι χάλια. Πάμε, καλά πάει. Εγώ την έδωσα, παιδιά, την καλή την μπάσα. Γιατί είναι καλή στο Brawl Ball. Μπορεί, όπως έχει την μπάλα, να του πάρει την μπάλα πανεύκολα. Απλά το χτυπάει, του γεμίζει εκεί πέρα η μπάρα, τον βαράει και απλά του παίρνει την μπάλα. Και παιδιά, πάμε. Please. Βγάζω σούπερ και τι γίνει. Πάμε. Γκολ εγώ. Όχι. Παιδιά, ακούνε ούτε λυπούν νερό. Ωραία. Πάμε, επόμενο. Θα παίξω και solo και duo. Solo.
Με Bibi, δεν την αλλάζω. Στο ντουο θα βάλω Τζούζου. Γιατί είναι αρκετά καλή στο ντουο και θα σας εξηγήσω και πώς παίζεται. Δεν είναι, όσοι δεν την έχετε, δεν είναι έτσι όπως νομίζετε. Είναι πολύ διαφορετική, πιστεύω, από ό,τι τη νομίζετε. Έχει πολλές δυνάμεις. Δεν θα πω κάτι άλλο, αυτό. Απλά έχει πολλές δυνάμεις. Ναι, έχασα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, καλά. Όχι, δεν θέλω να πω μαζί σου. Έχεις μόνο 3.000 κύπελα. Μπε. Ντουο. Ένα λεπτό να δω. Θα σας εξηγήσω την τελευταία δύναμή της σε ένα άλλο game. Όπα. Θα παίξω knockout, όχι ούτε knockout. Θέλω μια... knockout 5v5. Εδώ θα σας το δείξω, θα σας τα δείξω όλα και μπορώ. Έχει τα πάντα που χρειάζεται να σας δείξω. Είναι η πίστα. Αρχικά, ξεκινάμε. Είναι πολύ δυνατή, είναι τέλειος παίκτης. Βλέπετε δίπλα από τη ζωή έχει ένα σηματάκι, το βλέπετε. Ρίχνει αυτά. Όταν μπαίνει μέσα στους θάμνους, αλλάζει το σηματάκι και πάει πιο μακριά. Και χαλάει και πιο λίγο ζωή. Περπατάει στο νερό και είδατε αλλάζει το σηματάκι και πετάει αυτά. Αυτές είναι οι δυνατότητες. Και άμα δεις το ίδιο gadget με μένα, αλλάζει και όποιον ακουμπάς, τον κάνεις να περπατάει αργά. Τώρα ήταν λίγο για να σας εξηγήσω πώς παίζεται. Τώρα που γίνανε πεδίο μεγάλοι, τώρα δεν υπάρχω εγώ. Δεν θα χάνα καθόλου. Τώρα πολύ διαφορά. Επί 4. Κάτσε, είναι μόνος του. Τι κάνει? Τι θα κάνει? 1v3. Τον αφήσανε 1v3. Η άλλη είναι επί 2. Τώρα αυτό ναι, είναι επί 2. Αυτός είναι επί 4. Σας κόψω τώρα. Παιδιά, τι έκανε? Ένα βιτρία θα σκοτώσει. Ο άλλος πόσο μεγάλος? 4. Κάτσε με σου πετάξει σούπερ. Πάει. Χάσαμε. Άντε όμως, άντε μια ώρα. Άντε όμως. Σε κέρδισε να ξέρεις. Εγώ πιστεύω ότι χάσαμε. Ναι, χάσαμε. Δεν ξέρω. Ναι. Τώρα θα σας δείξω τι κάνει το gadget. Ελπίζω να προλάβω. Από ό,τι φαίνεται ούτε... Να το παιδιά, είδατε πόσο αργά πάει. Να το σκοτώσουν. Συνένα μεγάλος έγινε. Wow. Πεθάνω. Όχι, πέθανα. Όχι πάλι. Πόσοι έχουν πεθάνει από εμάς? Κοιτάξτε πόσοι από εμάς και πόσοι από τους άλλους. Καλά, τι είμαστε άσχετοι? Καλά, εγώ σίγουρα δεν ξέρω. Έλα, πέθανε ο Γκρόμ, όχι. 2v2, πάλι καλά. Ναι, άντε όμως, κάνω και βίντεο μια ώρα. Καλά, δεν με νοιάζει και όσο και να βγει. Είναι για τους 100 subscribers. Μπράβο στον Άντζελο. 2v1, τώρα το παρατηρήσα παιδιά. Καλά πάει. Θέλω να τους φάει τώρα αυτός ένα 2v1. Έλα. Έβγαλε το λόρι. Τώρα είναι Λάρι Λόρι όντως. Παιδιά, το έχω πάρει τον Brawl Pass, το Plus κιόλας. Και θα πάρω το skin του Larian Lore που τον έχω κιόλας. Ακίνητος. Τζαμπανίκι ήταν αυτό. Παιδιά, θα κρυφτώ λίγο για να μην χάνομαι τη μια και βαριέστε.
Άντε bye. Παιδιά, όχι, δεν το σκότωσα. Εδώ που βαράω το πιο μακριά. Καλά έχω κάτσει εδώ. Τώρα έβγαζε σούπερ. Πάμε, φιλαράκι μου, πάμε, σκότωσε τώρα. Μπράβο, σκότωσε τώρα. Λόγω τον άφησε. Ui, με λίγο ένα Squeak. Γεια σου, Squeak. Τι κάνεις, καλά είσαι? Εμείς εδώ μέσα θα μείνουμε με τον Άντζελο. Μπορούμε. Και απλά θα τον σκοτώσει ο κύκλος και εμείς θα είμαστε ακόμα ζωντανοί. Ωραία ιδέα. Τώρα να το χτυπήσουμε θα πάθει δηλητηρίαση αυτός. Α, τώρα όχι. Έλα εδώ καλέ. Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι φίλοι, θέλω να γίνουμε. Πέθανα. Άντζελο τον έχεις. Πάμε. Λόγω τον άφησες. Τώρα θα πεθάνεις. Όχι. Ναι, το Squeak λέω. Όχι τον Άντζελο. Ο Άντζελο θα επιζήσει. Μπορεί. Τώρα έχασε. Όχι, μην πας στο καπνό. Να πεθάνει ο άλλος θέλουμε. Έλα. Yes. Πάει και αυτό. Πάει και το 5-5. Ω, 20 ίτερ. Ίτερ 20. Πόσο από 16. 20. Πάμε τώρα ντου. Γιατί πήγα 20 επιτέλους. Με ένα game ήταν αυτό. Αυτό ήταν με ένα game, παιδιά. Όχι με ένα. Αρκετά ήταν βασικά. Yes, όμως την πήγα. Όχι. Μπερδεύτηκα. Αφού την είχα 19, την Μπίμπι την είχα 16. Πού το βρήκε το σκηνή, είναι ωραίο, το θέλω κι εγώ. Παιδιά, επίσης, άμα θέλετε να γίνετε πρώτοι στο event, οι παίκτες οι καλοί είναι Τσακ, Ems και Edgar. Πιο καλός για μένα είναι η Ems και ο Edgar. Κάπου εκεί ανάμεσα, δεν ξέρω. Και με τους δύο το ίδιο wins πήρα. Και δύο με τον Τσακ. Και δεν θυμάμαι με ποιον πήρα το πρώτο. Το πρώτο νομίζω το πήρα... Με τι το πήρα το πρώτο? Πάει, χάσαμε, αλλά έπαιξε και το ντου. Gemcraft, θα το ρισκάρω. Θα βάλω... Τι να βάλω? Δεν το ρισκάρω να βάλω και θα βάλω Lily. 27 ήτρα καλά είναι. 41 όμως... Παιδιά, σύντομα θα ανεβεί ένα βίντεο πώς να λύνει στον κύβο του Rubik. Έχω μάθει να το λύνω όλο. Σας δείχνω και πώς, αλλά δεν το έχω ανεβάσει ακόμα, δεν ξέρω γιατί. Το έχω ξεχάσει. Και θα το ανεβάσω μετά από αυτό το βίντεο, τώρα δεν μπορώ. Τώρα το θυμήθηκα, την ώρα που στο βίντεο. Την ώρα που άνοιξα βίντεο. Γιατί δεν πεθαίνει αυτή? Δεν μπορώ να τη σκοτώσω, δεν πεθαίνει. Α, σκότωσα εγώ. Παιδιά, τι είναι αυτό? Έχω δει... Ας πούμε έπαιζα με έναν σπάκι και δεν πέθανε. Γιατί? Τι είναι τέτοιες δυνάμεις? Λογικά, για να βγάζουν και αυτό από γύρω τους. Παιδιά, δεν ήταν καλή επιλογή η Λίλη. Εγώ την πήρα επειδή είναι κοντινή. Σαν τον Edgar, σαν τον... Μετά, δεν ξέρω, θα πάω στο knockout. Κάτσε να πατήσω ένα gadget. Έτσι με ψάχνουνε. Τι, όχι, α ναι, το ξέχασα, είχα τη δύναμη.
Και όμως επέζησε για λίγο παραπάνω. Καλά είναι. Είναι ωραίο αυτή η δύναμη. Είναι σπασμένο. Δεν υπάρχει καλύτερο. Έλα εδώ. Έχω 11. Ανεβάει. Κάτσε με σκοτώσουνε. Βοηθήστε με σκοτώσουνε. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Yes, παιδιά, το κέρδισα κι αυτό. Και τα πήρα όλα εγώ. Γιατί έκανε το αυτό δεν το κάνω όταν χάνουμε, νομίζω. Νοκάουτ είχα πει, είναι νοκάουτ. Τι να βάλω τώρα στο νοκάουτ, τι πίστη δεν έχει. Πάιπερ. Θα βάλω Πάιπερ. Οκ. Πάμε για Πάιπερ τώρα. Yes. Πάμε. Να κρυφτώσω και σε κανένα θάμνο γιατί έχω πάρει το Star Power το ωραίο. Που είναι πιο δυνατή στους θάμνους. Πάμε BB. Την είχαμε γλωβίσει εκεί πέρα. Ποτάκια είναι, παιδιά. Εμείς είμαστε καλοί, αυτοί είναι ποτάκια. Ο Νάνι που ήταν πριν? Εγώ δεν την έχω σκοτώσει τον Νάνι. Παιδιά, εγώ την έχω σκοτώσει πριν τον Νάνι, είμαι σίγουρη. Τι, ήμουνα μόνος μου. Τι, what? Δεν το έχω προτιμήσει. Έλα, τελευταίο game είναι. Εννοώ για να τελειώσει αυτό το game. Όχι για να κλείσει το βίντεο. Ένα βιτρία σε αφήσαμε. Δεν ξέρω γιατί πήγα πάνω της. Θα ήθελα. Τέλος πάντων. Αλλά το κέρδισα. Knockout. Τι μένει? Μένει heist, duels, όχι, δεν θα παίξω rank και αυτά. Θα παίξω heist και duels. Heist ξέρουμε. Όλοι τι θα βάλω. Θα ανεβεί και Stumble, guys. Θα ανεβεί και Geometry Dash. Θα ανεβούν όλα τα βίντεο. Δεν ξέρω τώρα τι άλλο να κάνω. Θα δω τι βίντεο έχω κάνει να τα κάνω όλα. Έχουμε Μίκο και Dynamite. Περίεργος συνδυασμός. Μίκο και Dynamite, δεν ξέρω. Ο 83, ποιος το χτύπησε το κουτί τους? Πάω από άκρη, δεν με νοιάζει και θα προστατεύσω το κουτί μου. Θα πάω στο κουτί τους με τη μία έτσι. Γεια σας! Hello! Σπίτι μας κιόλας, να μην μπορούν να με χτυπήσουν. Πού είστε ρε? Πού είστε φιλαράκο μου? Παιδιά τους έχω σκίσει εδώ πέρα. Όλο εγώ το έχω κάνει, όλο εγώ το damage. Τίποτα δεν κάνει άλλο. Να κάναν κι αυτοί έστω λίγο. Όλα τα υπόλοιπα εγώ, πάμε. Και άλλα κύπελα. Πόσα κύπελα θα πάρω σε αυτό το βίντεο? Επίσης παιδιά, έχω φτάσει 15.000 κύπελα. Heist έπαιξα και duel. Duel επιτέλους. Παιδιά, δεν ξέρετε πόσο καιρό έχω να παίξω duel. Τι πίστα είναι, δεν ξέρω τώρα μόνο θα γίνει. Δεν νοιάζει. Ό,τι και να παίξουμε, θα τελειώνουμε. Με τα στάμπλια, μετά και με το dash, με ό,τι υπάρχει. Όχι, Σάντι. Ελπίζω να μην έχει το gadget του Τζάκι, δεν θέλω ούτε ρόζα. Bye. Έλα πάλι. Τα λέμε αύριο. Bye. Πήρα super.
Όχι, ελπίζω να μην έχει gadget. Παιδιά, άμα έχει το gadget έχασα. Πού είσαι, έλα, έχω super. Παιδιά, έχω πάρει και το skin. Έλα, έχω super, καλέ. Ναι, super μας κάνει φίλους. Yes. Έχω πάλι super. Τη χάλασα τζάμπο, τώρα έχω πάλι τζάκι. Δεν ξέρω. Χάλασε τζάμπο super. Bot. Είναι bot, παιδιά. Δεν με νοιάζει, θα πατήσω και ένα gadget. Εκεί πρόχειρο. Τώρα ρόζα. Παιδιά, όλους με τον Genji όμως. Δεν είναι απίστευτο. Και τόσο πολύ ίτερ, πώς τους κερδίζει όλους. Δηλαδή πιο πολύ και τη Τζούτζου. Ωραία, yes. Και τέλος,